gonna make me go back to the old me. Give me a baseline. Τα κατάφερες μπρο, συγχαρητήρια. Άλλη μια μέρα. Άλλο ένα βίντεο. Σήμερα βλέπεις λοιπόν Γαβρίλο. Ποιος είναι ο Γαβρίλος? Εγώ είμαι ο Γαβρίλος και αυτό είναι το face reveal μου για τους 169 followers, subscribers, ό,τι κι αν είναι. Thank you πάρα πολύ. Like αν δεν έχετε like, subscribe αν δεν έχετε subscribe και τα λέμε πάλι στο επόμενο fucking βίντεο. Ciao, peace! Όχι, εντάξει, δεν θα το κάνουμε αυτό ακόμα. Λοιπόν, να γνωριστούμε, παιδιά. This is me. Είμαι ο Γαβρίλος. Ποιος είναι ο Γαβρίλος? Ο Γαβρίλος είναι ένας αδικημένος man που ήθελε από πάντα να κάνει YouTube. Ήθελα βασικά να κάνω YouTube από πάρα πολύ μικρός. Το πρώτο μου κανάλι στο YouTube λεγόταν slabs_trnx. Και ήταν ένα κανάλι που έκανα Minecraft videos όταν ήμουν 10 χρονών. Τώρα, τι απήγαινε με αυτό το κανάλι? Είναι πολύ μεγάλη ιστορία. Αλλά εν συντομία σταμάτησα αυτό το κανάλι γιατί είχα πάρα πολύ αυστηρούς γονείς. Το slabs ουσιαστικά προέρχεται από τη λέξη από το Minecraft τα slabs και το trxn είναι από τη λέξη τραχανάς. Δεν ξέρω τι συνδυασμός ήταν αυτός. Αλλά ήταν το πρώτο μου κανάλι. Ήταν το πρώτο μου κανάλι και η πρώτη μου επαφή με το αντικείμενο, το YouTube, που από πάντα αγαπούσα. Από παιδάκι λοιπόν ήμουνα ένα πολύ ambitious παιδάκι. Ήθελα γενικότερα να κάνω κόσμο να γελάει. Καθώς μ' άρεσε πάρα πολύ ο κινηματογράφος. Συγκεκριμένα μ' άρεσε ο ελληνικός κινηματογράφος. Όχι μόνο, μ' άρεσε και πάρα πολύ ο ξένος. Ήμουνα πάρα πολύ obsessed με τον Charlie Chaplin. Okay. Το πώς μπόρεσε ένας άνθρωπος πριν 100 περίπου χρόνια που δεν υπήρχε ο ήχος, μέσα από μια ασπρόμαυρη οθόνη να κάνει τόσο κόσμο να γελάει ακόμα και σήμερα. Και ήταν ένα από τα μεγαλύτερα influence, καθώς αγαπούσε αυτό που έκανε. Το να κάνει τον κόσμο να γελάει και γι' αυτό η αγάπη του που είχε γι' αυτό του βγήκε ως ταλέντο. Όταν ξεκίνησα, επομένως, το πρώτο μου κανάλι στο YouTube ήταν Minecraft βιντεάκια. Συγκεκριμένα έπαιζα Pocket Edition και έπαιζα Survival Games. Είχα γκραϊντάρει τόσο μα τόσο πολύ και είχα φτάσει σε ένα σημείο που είχα κοντά 60-70 subs. Είχα γκραϊντάρει πάρα πολύ και έβγαζα κάθε εβδομάδα από 2 έως και 3 βιντεάκια μαζί με το σχολείο. Είχα αυτό το κανάλι, bro, κοντά 7 μήνες. Keep in mind όμως, εγώ μεγάλωσα σε ένα περιβάλλον που οι γονείς μου ήταν πάρα πολύ αυστηροί. Το πρώτο μου τηλέφωνο, να σας δώσω μια εικόνα, το πήρα 16 χρονών. Αλλά είχα ένα tablet που έπαιζα Pocket Edition. Αυτά τα βιντεάκια τα οποία ανέβαζα τα έκανα κρυφά. Δεν ξέραν οι γονείς μου, γιατί άμα το μαθαίνανε, bro. Μία μέρα, σε ένα μου βίντεο, όταν ήμουν 10 χρονών, μετά από 7 μήνες δουλειάς, ένα σχόλιο. Ήταν αρκετό για να βάλει τέλος σε όλο αυτό. Το σχόλιο, παιδιά, ήταν το πιο αστείο πράγμα. Ήταν ένα τι βλακιά, τι βλάκας, τι βλάκα. Χαχα. Ήταν κάτι τέτοιο. Τι βλάκας, χαχα, τι βλακίες κάνεις. Και ήταν το πρώτο μου αρνητικό σχόλιο. Παιδιά, κάθε φορά έπαιρνα θετικά σχόλια γιατί ήμουνα και πάρα πολύ καλό στο game. Είχα φάει αυτό το ένα hit σχόλιο που με έχει πειράξει πάρα πολύ. Και δεν ήξερα πώς να το αντιμετωπίσω, καθώς μου ήταν κάτι πολύ καινούριο. Γενικά στο σχολείο ήμουν ένα παιδάκι το οποίο ήταν πολύ shy. Έτρωγα και bullying, γιατί ήμουν κοντός, αλλά ήμουν βασικά ο πιο κοντός σε όλες τις τάξεις. Δηλαδή, πάρε όλες τις τάξεις, παίζει να ήμουν τα πιο κοντά παιδάκια στο σχολείο. Let's say. Αλλά δεν με πολύ πείραζε. Αυτό που με πείραξε όμως ήταν αυτό το ένα σχόλιο, ρε μπρο, γιατί έδινα τόσο πολύ προσπάθεια. Και ήταν ρε μπρο η δουλειά μου αυτό. Με τσίγκλισε κάτι μέσα μου, είπα όπα ρε εσύ, εγώ τι φάση ξέρω εγώ, man, I love this. Γιατί! Έσπαγα το κεφάλι μου μπρο, λέω τι, what happened here. Δεν μπορεί να τρώω hate. Why? Και εν τέλει ξέσπασα, μάγκες. Πήγα μία μέρα και το είπα στη μαμά μου. Η αντιμετώπιση συνήθως των γονιών είναι του στυλ εντάξει αγόρι μου, δεν πειράζει και τι έγινε. Συμβαίνουν αυτά. Βέβαια οι γονείς μου δεν είχαν επαφή με το διαδίκτυο, δεν ξέρανε, δεν έχουν βασικά εικόνα γιατί είναι λίγο πιο εξοικειώνονται, ας πούμε, ακόμα. Με το που το είπα στη μάνα μου, έφαγα το ξύλο της αρκούδας. Έφαγα τόσο πολύ ξύλο, μπρο, που ακόμα θυμάμαι την παλάμη που μου είχε μείνει στην πλάτη. Εδώ πέρα, μου είχε μείνει μια παλάμη τόσο μεγάλη και τόσο τσουχτερή, μπρο. Έχω να τη θυμάμαι πάρα πολύ καιρό. Με βάλανε με το ζόρι να διαγράψω κάθε βίντεο και όταν διαγράφεις όλη σου αυτή τη δουλειά, ένιωσα τόσο αδικημένος ότι σαν να μου σκοτώνουν κάτι το οποίο το έχω χτίσει. Κάτι τόσο αθώο, ας πούμε, ένα παιδάκι δηλαδή να κάνει record Minecraft βιντεάκια, ξαφνικά να έρχεται ο γονιός
και χωρίς να το καταλαβαίνει βέβαια, να θέλει να προστατέψει το παιδί του από τον κίνδυνο. Έτσι. Επομένως, ήταν πιστεύω ένα από τα πρώτα καταθλιπτικά μου, πιο δυσάρεστα γεγονότα που μου είχε γίνει στη ζωή. Το ότι έχασα ένα κανάλι με 70 subscribers. Γιατί ήταν σαν οικογένειά μου. Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. I see you again. We've come a long way Came a long way. from where we began. You know we started. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Let me tell you. When I see you again. Τώρα, αν με ρωτήσετε, γιατί ξεκινάς YouTube πάλι, Γαβρίλο, αν με ρωτούσατε όταν ήμουν 10 χρονών, θα σας έλεγα γιατί θέλω να γίνω διάσημος, θέλω να με μάθει κόσμος. Αν με ρωτήσετε πάλι τώρα, θα σας πω να πάτε να γαμηθείτε. Θα σας πω ακριβώς το ίδιο πράγμα, μάγκες. Με τη μόνη διαφορά ότι θέλω να εκπληρώσω αυτό το όνειρο που μου είχε μείνει από πολύ μικρό παιδί. Το να κάνω κάτι δημιουργικό, ένα όνειρό μου, που για άλλους, ας πούμε, θεωρείται κάτι το. Δεν μπορώ να το χωνέψουν, ας πούμε. Αν έπρεπε να χαρακτηρίσω αυτό το κανάλι, αρχικά είμαι ευγνώμων για όλους τους 199 subscribers και για όσοι βλέπουν αυτό το βίντεο και δεν έχετε ακόμα subscribe και ελπίζω να κάνετε subscribe. Άμα δεν κάνετε, εντάξει, παιδιά, μια οικογένεια είμαστε either way. Αλλά μου φαίνεται τόσο άδικο για πάρα πολλά παιδιά τα οποία έχουν λαμπρές ιδέες ή λαμπρά όνειρα και ξαφνικά έχετε μια γνώμη που δεν έχει σημασία και σου καταστρέφει κάτι το οποίο για σένα είναι σημαντικό και θέλεις να το κάνεις. Οπότε θα ήθελα να αφήσω όσο πιο πολύ κόσμο μπορεί να ξεκινήσει, να κάνει μια προσπάθεια και ό,τι και να κάνετε στη ζωή σας, παιδιά, μην μετανιώσετε το παραμικρό. Έτσι. Πολύ swag. Τώρα ήρθε ο φίλος μου. Πάει να πει ότι θα τον γαμίσω και δεν θα το μετανιώσω καν. Απλά για να ξέρετε. Αυτά. Επομένως, αυτό το κανάλι θέλει να είναι και λίγο η φωνή σας. Κλείνω αυτό το βίντεο. Σας αγαπάω όλους. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας παιδιά, γεια.